Έχετε αναρωτηθεί μερικές φορές πού πάνε τα δισεκατομμύρια ευρώ που ξοδεύουμε εμείς οι Έλληνες για τους εξοπλισμούς? Ένα καλό ερώτημα. Το 2000 η Ελλάδα παρήγγειλε 4 υποβρύχια από μια γερμανική εταιρεία. Έχουν περάσει 7 χρόνια. Η Ελλάδα δεν έχει ακόμα παραλάβει τα υποβρύχια. Η Σοφία Παπαγιάννου ερευνά αυτό το φάκελο και φωτίζει το πολύ ενδιαφέρον παρασκήνιο και το σκληρό πόλεμο συμφερόντων. Είναι Απρίλιος του 2004 στις εγκαταστάσεις της εταιρείας HDW στο Κίελο της Γερμανίας. Το ελληνικό πολεμικό ναυτικό και οι Γερμανοί κατασκευαστές γιορτάζουν την ονομασία και καθέλκυση του πρώτου νέου υποβρυχίου τύπου 214. Το υποβρύχιο ονομάζεται Παπα-Νικολής προς τιμήν του πυρπολιτή της Επανάστασης του 21 του Δημήτρου Παπα-Νικολή από τα Ψαρά. Ανάδοχος είναι η απόγονος του ήρωα, η κυρία Ευαγγελία Βασιλική. Η Ελλάδα είναι έτοιμη να παραλάβει το υπερσύγχρονο και πρωτότυπο υποβρύχιο. Εκείνη την ημέρα τίποτα δεν προειδεάζει για το τι πρόκειται να συμβεί. Το Φεβρουάριο του 2000 η Ελλάδα με υπουργό αμήνης τον κύριο Άκη Τσοχατζόπουλο υπογράφει τη σύμβαση με τη γερμανική εταιρεία HDW για την αγορά 4 υποβρυχίων τύπου 214. Το εξοπλιστικό πρόγραμμα στοιχίζει 1,7 δισεκατομμύρια ευρώ και η Ελλάδα πληρώνει προκαταβολικά το 80% του τιμήματος, κοντά στα 1,4 δισεκατομμύρια. Η σύμβαση προβλέπει ότι το πρώτο υποβρύχιο θα κατασκευαστεί στη Γερμανία και τα υπόλοιπα 3 στην Ελλάδα στα ναυπηγεία Σκαραμαγκά. 2 χρόνια αργότερα τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά, τα οποία μέχρι τότε ανήκουν στην ΕΤΒΑ και αντιμετωπίζουν χρέη δεκάδων δισεκατομμυρίων δραχμών, εξαγοράζονται από την ίδια τη HDW. Το υποβρύχιο τύπου 214 είναι μοναδικό στον κόσμο, λόγω της πρωτότυπης τεχνολογίας του συστήματος αναερόβιας πρόωσης, κάτι παρόμοιο με τα υβριδικά αυτοκίνητα. Το υποβρύχιο διαθέτει μεγάλη δεξαμενή υγρού οξυγόνου και μπουκάλες με υδρογόνο στα πλαγιά του. Υδρογόνο και οξυγόνο ενώνονται και παράγουν ενέργεια. Έτσι το 214 μπορεί να παραμείνει περισσότερο χρόνο κάτω από το νερό, αφού δεν χρειάζεται να βγει στην επιφάνεια να πάρει αέρα για να κάψει ντίζελ, όπως τα συμβατικά υποβρύχια, και δεν μπορεί να εντοπιστεί από θερμική ακτινοβολία, όπως τα πυρηνικά υποβρύχια. Δεν σας φόβησε, κύριε Υπουργέ, ότι αυτό ήταν ένα πρωτότυπο υποβρύχιο, ότι δεν είχε ξαναγίνει ποτέ στον κόσμο, οπότε ενδεχομένως να παρουσίαζε κάποια προβλήματα στη συνέχεια? Δεν είχε δοκιμαστεί από κάποιον άλλον? Αυτά τα θέματα δεν αποφασίστηκαν ούτε από τα επιτελεία ούτε από τον Υπουργό. Αποφασίστηκαν τελικά από το ΚΙΣΕΑ. 1 χρόνο μετά την καθέλκυση του υποβρυχίου, φτάνει στο Κίελο ως διοικητής του κλιμακίου του πολεμικού ναυτικού που παρακολουθεί τη σύμβαση ο υπονάβαρχος Μανώλης Σημεωνάκης. Ο κύριος Σημεωνάκης έχει μια μακρά πείρα ως κυβερνήτης υποβρυχίων, διοικητής υποβρυχίων και διευθυντής επιχειρήσεων υποβρυχίων στο Νατοϊκό Επιτελείο στην Νάπολη. Όταν φτάνει στο Κίελο τον Απρίλιο του 2005, το Παπα-Νικολής δεν έχει παρουσιάσει κάποιο πρόβλημα, λόγω του ότι οι δοκιμές μέχρι τότε γίνονταν εντός του κόλπου του Κιέλου, που είναι μια στενή θάλασσα με ρηχά νερά και χωρίς ιδιαίτερο κυματισμό. Μόνο η ελληνική ομάδα του Σημεωνάκη έχει παρατηρήσει κάτι περίεργο. Οι νέοι φάκελοι συνάντησαν τον Μανώλη Σημεωνάκη στη Κρήτη, όπου ζει μετά την αποστρατεία του. Μιλά για πρώτη φορά για την εμπειρία του στο Κίελο της Γερμανίας. Διαπιστώσαμε ότι το υποβρύχιο αργούσε να αναδυθεί. Αυτή η συμπεριφορά μας είχε απασχολήσει, την κουβεντιάζαμε μεταξύ μας οι αξιωματικοί, το είχαμε πει και στη HDW, η οποία ήταν η κατασκευάστρια εταιρεία, αλλά δεν δώσαμε και ιδιαίτερη σημασία, διότι δεν ήταν κάτι σημαντικό. Στη συνέχεια όμως απεδείχθη ότι ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Εκείνη την περίοδο οι Γερμανοί βγάζουν το υποβρύχιο για δοκιμή στο Κρίστενσεν της Νορβηγίας και στη συνέχεια ταξιδεύουν σε ανοιχτή θάλασσα βορειότερα προς το Μπέργεν της Νορβηγίας. Στη μέση της διαδρομής, ο Γερμανός κυβερνήτης διακόπτει το ταξίδι, διότι το υποβρύχιο παίρνει μεγάλη κλίση όταν βρίσκεται στην επιφάνεια. Βγήκε λοιπόν το πλήρωμα από το υποβρύχιο και ήταν πολύ αναστατωμένοι. Παράλληλα, συναντήθηκα ασφαλώς και με τον Έλληνα, ο οποίος επέβαινε του υποβρυχίου, και μου είπε ότι ήταν τόσο υπερβολικές οι κλήσεις, που φοβήθηκε ότι είχε την αίσθηση ότι το υποβρύχιο θα ανατραπεί. Που ήταν 6 μποφόρ τότε. Τότε ήταν 6 μποφόρ. Και ο κυματισμός ήταν μεγάλος. Το ύψος κύματος πρέπει να ήταν γύρω στα 3-3,5 μέτρα. Μάλιστα. 6 μποφόρ είναι μια συνηθισμένη θάλασσα στο Αιγαίο. Το υποβρύχιο επιστρέφει στο Κρίστενσεν, εκεί όπου έχουν μαζευτεί όλοι οι τεχνικοί της HDW.
Ανακοινώνουν στο Σιμεωνάκη πως θα πάρουν διορθωτικά μέτρα. Μετά όμως από μερικές εβδομάδες, στην επόμενη δοκιμή, το υποβρύχιο παίρνει πάλι μεγάλη κλίση. Έκανε ένα πείραμα ευσταθίας για να δουν την τιμή της ευστάθειας του υποβρυχίου και αποφάσισαν ότι είχε γίνει ένα λάθος στον ερματισμό και μετέφεραν 21 τόνους από ψηλά στο υποβρύχιο χαμηλά, ώστε να ενισχύσουν την ευστάθεια του υποβρυχίου. Αυτό ήταν το δεύτερο μέτρο το οποίο είχαν πάρει, το οποίο τελικά ούτε αυτό απέδωσε, διότι στη συνέχεια των δοκιμών διαπιστώθηκε ότι το υποβρύχιο έπαιρνε κλίσεις και όχι μόνο κλίσεις των 45 μοιρών, αλλά έφτασε μέχρι και 52 μοίρες, όπως έχει καταγραφεί από ένα σύστημα Ariadne λέγεται. Είναι ένα σύστημα το οποίο καταγράφει όλες τις τιμές του υποβρυχίου. Ταχύτητα, πορεία, κλίσεις. Σε φωτογραφία που έχει τραβηχτεί κατά τη διάρκεια της δοκιμής από το περισκόπιο, φαίνεται η κλίση που πήρε το υποβρύχιο. Στην αποτύπωση σε χαρτί, η κλίση υπολογίζεται στις 46,74 μοίρες. Η ίδια η Χαντεβέ στέλνει έγγραφο στο οποίο αναγνωρίζει ότι τα διορθωτικά μέτρα που πήρε δεν απέδωσαν και θα ερευνήσει την υπόθεση. Επισκεφτήκαμε τις εγκαταστάσεις της Χαντεβέ στο Κίελο, εκεί όπου βρίσκεται σήμερα αραγμένο το Παπα-Νικολής, περιμένοντας να το παραλάβει η ελληνική κυβέρνηση. Στο Κίελο συναντήσαμε τον Γερμανό κυβερνήτη του Παπα-Νικολή, ο οποίος πραγματοποίησε όλες τις δοκιμές. Ο Στέφαν Βον Βάιντεμπεργκ ήταν πρώην κυβερνήτης στο πολεμικό ναυτικό της Γερμανίας. What happened then? Did you observe any problem there? No, we had regular sea trials and in some systems some fine-tuning was necessary and was done in order to achieve the results which are specified, and so we had no unusual problems during the sea trials. Did you interrupt the sea trial or not? No, we did not interrupt the sea trial. Σε έγγραφο της Χαντεβέ, το οποίο έχουν στα χέρια τους οι νέοι φάκελοι, διατυπώνεται καθαρά ότι η δοκιμή σταμάτησε με εντολή του κυβερνήτη για να αποφευθούν κλίσεις άνω των 45 μοιρών. Τι σημαίνει για το πλήρωμα ενός υποβρυχίου το να παίρνει 45 μοίρες κλίση? Καταρχάς, το πιο απλό, δεν μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου με 45 μοίρες. Επειδή συμμετείχα και εγώ στις δοκιμές και πήρα ορισμένες μεγάλες κλίσεις, έχεις την αίσθηση ότι το υποβρύχιο θα τον πάρει. Δεύτερον, η μπαταρία, ο κατασκευαστής της μπαταρίας επιτρέπει τη σωστή λειτουργία μέχρι την κλίση των 45 μοιρών. Διότι από εκεί και πέρα υπάρχει κίνδυνος ο ηλεκτρολίτης ο οποίος βρίσκεται μέσα στην μπαταρία να χυθεί έξω από τα στοιχεία, που αν το θηϊκό οξύ, ο ηλεκτρολίτης αυτός έρθει σε επαφή με θαλασσινό νερό, τότε έχουμε έκκληση χλωρίου μέσα στο υποβρύχιο. Δηλαδή έχουμε χλώριο μέσα σε κλειστό χώρο, που σημαίνει με λίγα λόγια θανατηφόρο αέριο. Is it safe for a submarine like that to have such an angle of 45 degrees? Is it safe for both the people who are inside and for the submarine? So it's no problem, no big deal, except taking care of your coffee cup. What about some battery problems that people have talked to me about? The only thing which might happen if you have very, very high roll angles is that the vent of the battery cell allows the acid to go out. But during all these sea trials, we never had a spillover of battery acid due to the roll angles. Η απάντηση της κατασκευάστριας εταιρείας στο πρόβλημα είναι ότι ο κυβερνήτης απλά πρέπει τη στιγμή της κλίσης να μειώσει ταχύτητα. It's like with having a car able to go with 200 on the autobahn, you will not do that in heavy rain, even if it's technically possible. So the situation is a little bit similar. Με λίγα λόγια, οι Γερμανοί λένε ότι αντί να πηγαίνεις με τη μέγιστη ταχύτητα, η οποία είναι 11 κόμβους, να μειώνεις γύρω στους 5-6, που επιχειρησιακά δεν επιτρέπεται. Όταν το υποβρύχιο πήρε 45 μοίρες κλίση, ήταν φανερό ότι όλα τα διορθωτικά μέτρα που είχαν πάρει οι Γερμανοί είχαν αποτύχει. Τότε λοιπόν, αφού είδαν οι Γερμανοί ότι δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα, ανεκάλυψαν μία θεωρία η οποία λέγεται parametric